Άφρετ Γερεμίας, φιλόσοφος και θεολόγος, έλεγε το εξής, καταστάλαγμα δεκαετιών σπουδών. Εάν ο Πλάτων, λέγει, συναντούσε τον Ιησού Χριστόν, θα γονάτιζε μπροστά του και θα του έλεγε «Ο Κύριος μου και ο Θεός μου». Παρακαλώ. Εάν ο Πλάτων, λέγει, συναντούσε τον Ιησού Χριστόν, θα γονάτιζε μπροστά του και θα του έλεγε «Ο Κύριος μου και ο Θεός μου». Ha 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 ha!